Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στο 27ο επεισόδιο του Leaders Mindset, όπου σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε τους επόμενους ηγέτες του αύριο στην Κύπρο να αποκτήσουν ένα champion mindset. Ένας από τους λόγους που κάνω αυτή την εκπομπή τα τελευταία 4 χρόνια από τη στιγμή που είχαμε μπει στο πρώτο lockdown στα σπίτια μας και είχαμε αποφασίσει με τον Αβράμι Θεμιστοκλέου να αρχίσουμε μια εκπομπή να βοηθήσουμε τον λαό. Συγκεκριμένα, κατά τη διάρκεια του κορονοϊού, να είναι πιο θετική στο σπίτι, και στην πορεία εξελίχθηκε αυτή η εκπομπή, όπου άρχισαν να φέρνω και παραπάνω συγγραφείς, επιχειρηματίες, πολιτικούς, για να βοηθήσουμε τους επόμενους ηγέτες του αύριο να αποκτήσουν αυτό το champion mindset. Σήμερα στην εκπομπή έχω την τιμή να έχω τον Μαέστρο, τον ιδρυτή της σχολής Rebel Dancers, όπου με τις πράξεις του, με την εμπειρία του, με τις γνώσεις του, βοηθά τους επόμενους ηγέτες στην Κύπρο να κερδίζουν ψηλές θέσεις σε παγκόσμιο επίπεδο. Και ένας από τους λόγους που διάλεξα να κάνω αυτή την εκπομπή με τον Μαέστρο, με τον κύριο Μιχάλη, είναι να καταλάβω τι σημαίνει για τον ίδιο να έχει κάποιος στη σχολή του ένα champion mindset και να βλέπει με αυτή την νοοτροπία στο να εξελίσσεται συνεχώς και να θέλει να κερδίζει σε παγκόσμιο επίπεδο, να αποδεικνύει στον εαυτό του και στην Κύπρο ότι παρόλο που είμαστε περιορισμένοι με τεχνολογία, με τρόπο σκέψης, καταφέρνουμε σε παγκόσμιο επίπεδο να αποδεικνύουμε ότι η Κύπρος αξίζει καλύτερα πράγματα. Μιχάλη μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Το πρώτο πράγμα για να ξεκαθαρίσω με το κοινό, είναι η πρώτη φορά που βρέθηκομαστε από κοντά για να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Είσαι, μπορώ να πω, ένας καλεσμένος που θα κάνουμε εντελώς raw την εκπομπή από την αρχή. Έχουμε συζητήσει τηλεφωνικώς κάποια θέματα, όμως θεωρώ ότι τώρα θα είναι εντελώς αδιάφανη αυτή η συζήτηση. Για να σε καταλάβω και εγώ λίγο καλύτερα πώς σκέφτεσαι, προς τα πού κατευθύνεσαι και από πού άρχισες και τι προσπαθείς να πετύχεις με αυτή τη σχολή. Μιχάλη, εγώ προσωπικά δεν γνωρίζω μια ερώτηση που σκεφτόμουν όταν ερχόμουν εδώ. Θα ήθελα να καταλάβω από πού προέκυψε αυτή η φλόγα στο να αρχίσεις να ασχολείσαι συγκεκριμένα με το είδος χορού που εκπαιδεύεις σε αυτή τη σχολή. Καταρχάς, ευχαριστώ για το κάλεσμα. Παρόλο που με καλέσετε, αλλά είμαστε στο χώρο μου. Λοιπόν, νομίζω να μας πάρει ώρα, γιατί μιλούμε για μια οικογένεια 33 χρόνων και δεν είμαστε τώρα, αλλά οι μεγάλες επιτυχίες έχουν επιτευχθεί μετά το 2010. Δηλαδή, τελευταία 14 χρόνια. Και τούτο έγινε κατόπιν προσπάθειας, μπορώ να πω, έφερναμε στην Κύπρο τους καλύτερους χορευτές του κόσμου. Έκαναν μας προπόνηση, πληρώναμε καλά λεφτά, πλήρωνα μάλλον να το πω καλύτερα. Λοιπόν, οπότε μέσα από την πορεία της εκπαίδευσης μας, που τους ανθρώπους, να μου πεις τώρα, μα οι άλλοι το κάνουν, έκαναν το εκ των υστέρων, αλλά εντάξει. Πάντα το original, αν δεν σπάσει και συνεχίζει να είναι, μείνεις και original και έχει το ανάλογο αντίκτυπο. Λοιπόν, και η δική μου η φλόγα, πώς αναπτύχθηκε, πάντα ήμουν άνθρωπος του κόσμου, δηλαδή του λαού, δηλαδή είμαι άνθρωπος των σχέσεων. Είμαι άνθρωπος που αγαπώ τα μωρά, πάντα αγαπούν τα μωρά που είμαι μικρός. Εγώ ασχολούμαι με ποδόσφαιρο. Όταν παίζα ποδόσφαιρο, αλλά στα κλαμπ χορεύα με τους φίλους. Πήγαμε κλαμπ, όπου προέκυψε, έκανα τον ηλεκτρολόγο, έτσι να πάρουν την ιστορία λίγο πίσω για να καταλάβει ο κόσμος που περί τίνος πρόκειται. Έκανα τον ηλεκτρολόγο, έκανα τον, δεν ήμουν ηλεκτρολόγο, παρόλο που τέλειωσα ηλεκτρολόγο, έκανα τον σε μια δισκοθήκη της εποχής μας, τη δεκαετία του 90, τη Trend. Δεν νομίζω ότι δεν φτάσεις. Για να καταλάβεις που είναι πόνιμο, ελπίς το Παπαφιλίππου αριστερά. Απέναντι Παπαφιλίππου. Απέναντι του Παπαφιλίππου είχε ένα... Το είχε παγωτάρικο πάκετας που κάτω. Ναι. Το κτίριο αριστερά πάνω που έγινε, νομίζω, που ήταν το ΡΕΤ.
Δεν μου έρχεται κάτι. Μόλι μπει το αφιλί που το χτύρα αριστερά. Λοιπόν, έκαναμε τα ηλεκτρολογικά και μου είπε ο ιδιοκτήτης, Μιχάλη μου, όποτε θέλεις να έρχεσαι στο κλαμπ. Πήγαμε με τους φίλους μας με το κλαμπ κάθε μέρα του ταξί. Ήταν η εποχή της δεκαετίας του 90 που υπήρχε event κάθε μέρα, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη μέχρι Κυριακή. Event κάθε μέρα. Και πήγαιναμε, εντάξει, δεν ήταν όπως ήταν πριν που ήταν στις 5 το πρωί. Ξεκίνανε ώρα 11 και στις 4.30 έκλειαν. Κάθε μέρα, εκτός που η Παρασκευή και ο Σάββατο που ήταν λίγο περισσότερο. Πήγαινε, ο ιδιοκτήτης του κλαμπ έκανε διαγωνισμό και είπε μας μια ημέρα να κάνουμε έναν διαγωνισμό που ο νικητής θα πάει Αγγλία. Άρχισα εγώ να ονειρεύουμε καθρέφτες, να κάνω τούμπες, τούτο πράγμα, να πάω Αγγλία, να κερδίσω, να πάω Αγγλία στον διαγωνισμό. Κάμνα όνειρα. Μέσα από τα όνειρα, όταν κάνεις όνειρα, δεν έχει κανέναν όνειρο που να το κάνεις και να μην πετύχει. Δεν ξέρω τον κόσμο τον άλλον πώς σκέφτεται, αλλά εγώ σκέφτομαι το πράγμα. Οπότε ξεκινήσαμε, πήγαμε σε έναν διαγωνισμό με το κλαμπ, με τους φίλους και έρχονταν κάποιες σχολές χορού και κάναν show, περισσότερο λάτι και έρχεται μια σχολή του Βράχου. Ούτε τον το έφτασες. Ο Βράχος το έκανε περισσότερο λάτι, έτσι πράγματα. Προσέγγισα τον μια ημέρα, να του φίλε, θέλω να έρθω στη σχολή του γιατί θέλω να προπονηθώ. Και έτσι, που να προπονηθώ, πήρα 5-6 φίλους μου που χορεύκαμε στο κλαμπ. Και από εκεί ξεκινήσαμε σιγά τους 6 μήνες, χτίσαμε την ομάδα μας. Μια ημέρα ο Ανδρέας ο Παυλόπουλος, λέει μου ένας πολύ καλός φίλος, που παραμένει φίλος, και δεν κάνουμε δική μας σχολή. Οκ. Και από εκεί ξεκίνησε τούτη η ιστορία. Nice. Προσπαθώ να καταλάβω, επηρεάστηκες από κάποιους συγγενείς ή από κάποιον για να αρχίσεις συγκεκριμένα τον χορό. Ήταν απλώς από το... Όχι. Ο αδερφός μου ήταν της δισκοθήκης. Απλά άρεσε τους τη δισκοθήκη, τα αδέρφια μου βασικά, ο αδερφός μου μεγάλο, τα εξαδέρφια μου. Οπότε την πορεία του πράγμα εξελίχθηκε, βασικά ξεκίνησε από το μηδέν και εξελίχθηκε. Δηλαδή ξεκίνησε από το Μόριο, το Μόριο μεγαλώστε έγινε οντότητα, η οντότητα έγινε κοινότητα, η κοινότητα έγινε... Οπότε οι ρεπεντάνσες δεν γεννήθηκαν και μεγαλώσαν ταυτόχρονα. Ξεκίνησαν από μωρό και το μωρό ενηλικιώθηκε και αποκτά εμπειρίες αυτή τη στιγμή το μωρό. Το μωρό αποκτά εμπειρίες, δηλαδή είτε μέσω μου εμένα, είτε μέσω των μωρών, είτε μέσω του Άδωνη και του Κωνσταντίνου, της ομάδας μου του Ελεμψηλόκες, είτε. Από το μωρό αποκτά εμπειρίες και τις εμπειρίες αυτές αποκτάται από το 2011 στην ουσία κυριολεκτικά, και να σου εξηγήσω γιατί σου το λέω. Και μετά, δηλαδή τα 13-14 χρόνια, δεχτήκαμε πολλές εμπειρίες που το πράγμα και η επαφή μας με το εξωτερικό που άρχεται να έρχεται από το 2000 και μετά. Αποτέλεσμα, μετά από τις εμπειρίες, συνέχεια και είμαι ανήσυχο μυαλό εγώ. Εκφύσω ότι είμαι επαναστάτης και αυτό έφυγε και το όνομα Rappers. Γιατί πρότεινε μας το ένας φίλος που το κλάπτια μου και όταν πήγα στο λέξικο να δω το Rappers, λέω το Rapper, έξερα το προφέρω καλά, μπαίνω Rappers, επαναστάτες, αντάρτες, όλα, τερκάζει μου το όνομα. Και τις 5 του Φερβάρι του 1991, στο σπίτι μου, το πατρικό μου, κάτσαμε 7-8 άτομα και εδώ έκαμε ονομασία The Raven Dancers. Είπαμε ένα αρχικά Raven Dancers, όχι το σωστό ρόλο, είναι The Raven Dancers. Τα αγγλικά είναι πιο σωστό να πει το The Raven Dancers. Στην πορεία εγώ γίνει το The Raven Dancers, αποφύγα το, έφυγα το The και έμεινε Raven Dancers. Λοιπόν, οπότε τούτη ιστορία με το όνομα και ξέρω εγώ, ξεκίνησε που είδαμε να χτίζεται το πράγμα. Δηλαδή, στον πρώτο χρόνο, κυριολεκτικά, ακούσα την πρώτη φορά τη λέξη χορογραφία.
Δεν μπορεί η χορογραφία, λάθος τους. Κάναμε τη σχολή και δεν ξέραμε η χορογραφία. Επίαινα τον Τένι τον Περατόπουλο που είναι μουσικός παραγωγός του ΡΙΚ, του τρίτου προγράμματος του ΡΙΚ. Βίος είχε στούντιο που κάνουμε κασέτες. Και ακούγα τον που μέτρα 5, 6, 7, 8, 1, 3, δεν μου μέτρα τα λέρα του. Ρε μόνο δεν να κόψω κομμάτι. Μα ποιο κομμάτι ρε. Για που να κάνω μίξει τα τραγούδια πας στην κασέτα να τα ενώσω για να κάνω ηχογράφηση. Έκανα πέρα μετράς. Για που ήμουν μέτρημα η μουσική τρέλα λίγο. Έπιανα ένα μηνούι εγώ άθη μου και τον καιρόν, κράουν τα μηνούι, οπότε παίρνα κάτω Λευκοτσία, οδηγούν, έβαλα η κασέτα πάνω και μέτρο. Μπορεί να με θεωρούσαν και τα πότα από μέτρο. Τα που μετρά τούτος, πάει και μετρά. Για να καταλάβω εγώ που γίνεται. Την πορεία σιγά σιγά το 1997 πήγα στη Μαλαισία για πρώτη φορά που με συστήσαν να πάω από την Κύπρο για να πάω στο διαγωνισμό στη Μαλαισία. Πήρα το βάφτισμα να δω που γίνεται έξω. Και μετά το 2000 έφερα ένα χορευτή που γίνει τον διαγωνισμό που πήγα. Έδειξε μας τα το locking, έδειξε μας τα το hip hop, το breakdance. Έπιανε τα πρώτα ρεθίσματα. Και στην πορεία να κέψαμε και χτίζαμε το πράγμα σιγά σιγά. Δηλαδή μπαίναμε σιγά σιγά και γνωρίζαμε ακόμη από το εξωτερικό. Το 2003 έφερα δύο χορευτές του locking, popping και breakdance. Breaking, κάνω κάτι σωστό. Στην Κύπρο έπιανε τα πρώτα βήματα. Είδα το locking εγώ στη φάση μου που μπορούσα να δω τι κάνω. Και που για μένα και έφερα τον δάσκαλο μου που υπάρχει ένας που είναι ο δάσκαλος μου, ο Τζέμινάι, έφερα τον στην Κύπρο την πρώτη φορά που τον γνώρισα, Γάλλος τούτος, ο οποίος τώρα ζει Κύπρο. Έφερα τον στην Κύπρο το 2006, το 2007 βασικά. Και χτίζαμε, μετά έφερα ανθρώπους άλλους που ήταν top της εποχής Κίνης στην Κύπρο και χτίζαμε. Και μετά το αποκορύφωμα της υπόθεσης το 2011, όταν πήγαμε Λος Άντζελες, εγώ, Άδωνης και Κωνσταντίνος, η LMC βασικά, η ομάδα μας, ότι ναι ρε πεντάντσα, τα κάνουμε ομάδες, όπως ήταν η Liquid Fire στον breakdance. Έκαμε και τους LMC Locker, το πήγαν το Locking. Και πήγαμε Λος Άντζελες να γνωρίσουμε τους πρώτους που δημιουργήσαν το είδος του χορού Locking. Και για μένα εξηγείται η ιστορία. Το 12 και το 13, μάλλον το 11 και το 12, 12 και 13 κερδίσαμε το Hip Hop International στην Ελλάδα. Μετά το καλοκαίρι πήγα στην Τουρκία σε έναν παγκόσμιο διαγωνισμό στην Τουρκία, βασικά στην Κωνσταντινούπολη, στον Μαρμαράν, σε έναν διαγωνισμό διεθνή με τους καλύτερους του κόσμου, ήμουν κριτής, και εξηγείται η ιστορία μας, το 2016 ο γιος μου μαζί με η ομάδα μας, ο Κωνσταντίνος, κερδίσαν το UK People Championship, το Locking στην κατηγορία στην Αγγλία. Και ξεκίνησε που για μένα όλη υπόθεση, το 2018 κερδίσαμε το Πανευρωπαϊκό. Ήταν η πρώτη μου επαφή, γιατί το 2016 ήμουν Αγγλία με τα παιδιά. Ήμουν Κύπρος και άλλο διαγωνισμό και είχαμε την ταύτιση να το συνδυάσουμε το ίδιο, τσάτιζαν και δεν μπορούσα να κάνουμε κάτι άλλο. Και το 2019 το παγκόσμιο, μετά στην πανδημία, 22 παγκόσμιο, 18 Αυγούστου παγκόσμιο πάλι. Θέλω να προσθέσω κάτι με αυτό το δαμέ. Λαλώ στο παγκόσμιο, αλλά μόλις δεν πήγατε σχολείτε εδώ και πας στα κύπελλα. Επιάνουν τα πρέπει να περάσεις στους τοπικούς προκριματικούς και μετά να πάεις. Σε άλλους προκριματικούς, ατομικούς, δεν τα με τα κύπελλα. Στα ατομικά, τα κύπελλα στα σπίτια των μικρών, των χορευτών. Υπολόγιζα άλλο 50 κύπελλα που λείπουν που δαμε, που είναι ατομικά. Ότι βλέπεις δαμε, το 99% είναι στις ομαδικές χορογραφίες και στα μπάτους του διαγωνισμού. Ενώ τα υπόλοιπα που λείπουν, τα 50 που λείπουν, στα σπίτια των χορευτών που κερδίσασαι. Είναι αυτονόητο να πάρεις το κύπελλο το ατομικό σπίτι σου. Ένα πράγμα που έχω καταλάβει, έχουμε παρόμοια ιστορία από πλευράς ότι δεν παρετούμε πάνω σε κάτι το οποίο αγαπούμε. Στην περίπτωση ότι το 91, όπως μου ανάφερες, ότι λόγω και του αρφού σου, λόγω του ενδιαφέρον σου, άρχισες και εσύ να μαθαίνεις την πορεία και να εξελίσσεσαι με αυτό το θέμα. Εγώ όταν ήρθα στην Κύπρο, όταν ήμουν 11 χρονών, ούτε να μιλώ αγγλικά, ελληνικά, ρώσικα, δεν μπορούσα και στην πορεία
η Κύπρος με βοήθησε να αποκτήσω αυτές τις γνώσεις. Ο λόγος που αναφέρουν αυτό είναι επειδή αρκετοί από εμάς, αρκετοί νεαροί, σπουδάζουν και στην πορεία χάνονται γιατί εμφανίζονται άτομα, είτε συγγενείς, είτε άνθρωποι, μα γιατί κάνεις το πράγμα, μα θα δουλέψει το πράγμα. Και υπάρχουν έτσι άνθρωποι γύρω μας, συγκεκριμένα στην Κύπρο, θεωρώ, επειδή το άκουσα αρκετές φορές και από φίλους, ότι προσπαθούν να αρχίσουν κάτι καινούργιο δικό τους και επειδή δεν καταλαβαίνουν οι υπόλοιποι, κρίνουν τους και από τους... Ξιάσα την λέξη στα ελληνικά, αποθαρρύνουν που τις πράξεις τους. Εγώ θέλω να καταλάβω, επειδή λογικά και εσύ πέρασες από τούτα. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγάλα όνειρα, οι γυρών του, most likely, να νιώθουν κάπως όταν βλέπουν έναν άνθρωπο να πηγαίνει μπροστά και να εξελίσσεται. Ο λόγος που ρωτώ είναι επειδή θέλω να καταλάβουν αυτοί που μας βλέπουν τι τρόπο σκέψης όταν γινόταν κάτι παρομοίως, είτε αμφιβολίες, είτε δυσκολίες. Πώς τα αντιμετώπιζες εσύ αυτά? Τα πρώτα χρόνια, η αλήθεια λέγεται, περιπέζαν μας. Και την εποχή του 90, 91, 92, 93, 94, ήταν την εποχή του ραπ, που ήταν τα πλαθκιά, τα παντελόνια που φορούσαν οι ραπάες. Αρχίσαμε και βάλαμε και εμείς τα πλαθκιά, βλέπαμε τον Vanilla, τον MC Hammer. Ήταν εκείνα τα ερίσματα που βλέπαμε. Οπότε βάλαμε ένα παντελόνι τόσο. Και φανέλες έσκουταν τα μανίτσια τα κάτω. Φοράζαμε περιπέτια μας και βάλετε τα δανεικά, δανειστήκετε τα ρούχα, ξαλευτήκετε και περιπέτια μας. Πήγαινε τα κλαμπ και περιπέτια μας. Οπότε εγώ είμαι και τύπο που δεν λαμβάνω και πολλά υπόψη να πουλάρει ο άλλος, θα σφακούσει. Εγώ να κάνω και που θέλω εγώ. Και είναι τούτο που με κράτησε εμένα. Και τούτο είναι ένα δίδαγμα για τους νέους σήμερα. Θα κάνουν εκείνο που λαλεί ψυχή τους, όχι που κάνουν οι άλλοι. Και όχι να αντιγράφουμε τους άλλους για να μπορούμε να ικανοποιήσουμε τους άλλους. Θα κάνουν εκείνο που λαλεί ψυχή του για να ικανοποιήσετε ψυχή τις δικές του. Και τούτο είναι το πρώτο πράγμα που είχα κάνει εγώ. Γιατί στην πορεία, και αυτό μπορεί να γίνεται με όλον τον κόσμο, να κάθονται να κάνουν το κονόθις αυτόν που λέγανε και οι αρχαίοι μου πρόγονοι, και είναι πάρα πολλά σημαντικό. Γνώριζε τον εαυτό σου να γνωρίζεις τα πάντα μετά. Τι κάνουμε εμείς στον κόσμο μας σήμερα, αντί να μάθουμε τον εαυτό μας πώς πρέπει να αντιδράσει, αντιδρούμε με τη γνώμη και με τη σκέψη της περιέουσας ατμόσφαιρας που δημιουργείται παντού. Εγώ εκφύσεως μου δεν συμβιβάζομαι με τίποτε. Ανήκω και σε έναν χώρο που δεν θα κάτσω στα πραστά μου, που λαρούσι. Να βγω στον δρόμο, να φωνάξω, γιατί δεν έχω δίκιο. Έτσι να μου δω πάτε και λένε. Όταν, και επειδή είναι ο χαρακτήρας μου τέτοιος, στην ηλικία 40 χρονών, ξεκίνησα να κάνω το λόκι. Εντάξει, μια ηλικία που οι λόκοι στις 40 κάνουν τούτη πτώση. Εγώ όταν την κάνω πτώση, είμαι έτσι. Δεν είμαι έτσι, είμαι έτσι. Και είμαι μέχρι σήμερα έτσι. Και τούτο για μένα είναι ευλογία και ενώ ότι μου δώκαν τα ουράνια όντα, οι αγγέλοι και ο Θεός. Το κάραμα που λαρούσι. Και είμαι 100% σίγουρος για τούτο. Ό,τι θερήσουμε, παίρνουμε στη συνέχεια. Γι' αυτό για μένα το που κάνουμε είναι ευλογία. Και ευχαριστώ πρώτα από τον Θεό και πάντα πριν τον Θεό να ευχαριστούμε. Γιατί το που μας διάει, το που πρέπει να δώσει και να έχουμε τη δύναμη να προχωρήσουμε. Γιατί διαφορετικά δεν προχωρούμε. Και εγώ βασιτούν τη λογική που προχώρησα, γιατί την ευλογία και κάθε πρωί που ξυπνώ, να λέω σίγια ευχαριστώ. Γιατί τούτα που πέτυχα, δεν νομίζω να τα πετύχει κανένας άλλος στην Κύπρο. Είμαι η μόνη κυπριακή ομάδα χορού που κατάφερε να κερδίσει στο ομαδικό 3 παγκόσμια, 1 πανευρωπαϊκό, 2 δεύτερες θέσεις, 2 τρίτες θέσεις και μια τέταρτη και ακόμα δεν τέλειωσα. Έχω ομάδες που τις προορίζω για να χτυπήσουν παγκόσμια. Οπότε, δεν το κάνω για προσωπικούς λόγους, κάνω το γιατί νιώθω και θωρώ
τι προσφέρω στην τα μωρά που είναι βίωμα ζωής. Αύριο να πάμε, έκλεισαν οι γονείς των παιδιών έναν χώρο που έχει μεγάλη γιγαντοθόνη για να γιορτάσουμε τα επινίκια. Είναι τα επινίκια, το Στοπελόχ, το Ρεπεντάντι, για το παγκόσμιο που πιάνε πρόσφατα. Το οποίο περιμένουμε πολύ ανυπομονησία να δω τι επιφυλάσσουν οι γονείς την ημέρα. Το πράγμα είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα παιδιά. Εγώ μεγαλώνω ακόμα, οπότε επειδή το βίωσα άλλο 3 φορές, 4-5 φορές το πράγμα, εμένα είναι κάθε ξεχωριστό πάλι, γιατί κάθε εμπειρία ξεχωριστή, διαφορετική, εκτός αν έχει το ίδιο περιεχόμενο. Για τα παιδιά όμως είναι κάτι πρωτόγνωρο, το οποίο θα γραφτεί στο CV τους. Θα το κουβαλούν για ολόκληρη ζωή του το πράγμα, ότι κερδίζαν παγκόσμια πρωτιά μέσα από 35 χώρες σε μία κατηγορία, η οποία είχα μέσα 14 χρονών, 15, 2 16, ένα 17, μια κοπέλα 18 και μια άλλη κοπέλα 19. Οι άλλες κατηγορίες των ατόμων ήταν over 18, ήταν 25, 26, 27 και εμένα πήρα τα μωρά μεταξύ 20 ομάδων που όλων τον κόσμο και κερδίσαμε. Το πράγμα ήταν η μεγαλύτερη μου νίκη από όλες τις νίκες. Από όλες τις πρωτιές ήταν η πιο καλύτερη πρωτιά. Και τα παιδιά, το πράγμα, όταν πριν τον διαγωνισμό μου έλεγαν «Δάσκαλε, ό,τι θέλεις, θα κερδίσουμε, να σε παραδεχτώ». Ας πούμε το στιτό, ξέρει, το μητσού που αντιδρούν. Άντως, εντάξει, οκ. Ξέραμε ότι ήταν δύσκολο το πράγμα, γιατί μιλούμε για κατηγορία over 18. Είχαμε τραυματισμό της Μαριλένης, μια από τις κορεύτριες μας από 15 χρονών, 14 χρονών. Και αναγκαστικά, επειδή είμαστε 8, μπαίναμε στην under 18 κατηγορία και μετά από έφυγε η κοπέλα που χτύπησε, με τραυματίστηκε, και μπήκαμε στο over 18. Γιατί μόνο δυο είχαμε δυο που πρέπει να καλύψουμε άλλο ένα άτομο και να καλύψει το 25%. Σε αυτό το πράγμα, σκέφτου τώρα, μπήκα δυο άτομα μες την ομάδα. Η μια ομάδα σταμάτησε λόγω γιατί ήταν πρωταθλήτρια στο handball. Έφυγε, χτύπησε η άλλη. Ήρθε ένα άλλος χορευτής μου, έκαμε εγχειρήση μηνίσκου. Έφυγε, ξαναήρθε. Ευκήγαμε πάτε σκηνή να χορέψουμε και που κουπιστήκαν όλοι τους. Το ξεχάσω. Εθώρουν το πρωί και γέρουν. Τρέχαν τα μάτια μου που προκριθήκαν για τον τελικό. Μόλις ευκήγαν πάτε σκηνή, πάντα χορευτές μου τρέχουν και ευκήγαν πάτε σκηνή και έκαναν πασαμά. Και ευκήγαν έπαιζε μια κοπέλα. Αν ήταν να έχει νερό, ήσαν να κάνουμε κατρί πουτιά. Δεν είχε έτσι πράγμα. Και ο άλλος να ευκαινεί να πανηγυρίζει χωρίς να ειδεί. Αν δεις το βίντεο, αν πέθανε πω. Λοιπόν, λαλό χαρά στο μάτι. Δηλαδή τραυματισμοί, όλη η χρονιά ήταν τραυματισμοί, φυγές, κλάμα, έλα. Άλλαξε η χωραφία, πιάσει έναν διαγωνισμό, έχασασαι. Και λέω, παιδιά, οκ. Να πάμε Blackpool, να κερδίσουμε. Κλείετε το, ακούετε, θωρείτε. Άλλαξα τη χωραφία ριζικά και 17 μέρες πριν τον διαγωνισμό έπιαμε πελάρα και άλλαξα και άλλα πράγματα πάνω. Άλλασα, έβαλα, πίντον, έβαλα, εύκαλα, έβαλα, από εκεί, όχι, είναι καλό, μου αρέσκει το, είμαι τσι το ίδιο. Δηλαδή, το vibe μου, έτσι πάτε τέτοια έτσι. Και με φάρον στο ότι επάθαμε όλη τη χρονιά, είπαμε ότι θα το ξαναπάσουμε. Επάθαμε το πάτε σκηνή, που πιστήκα, μόλις το είδα, Παναγία μου να δω, ελπίτα με χτύπησα ασύ, ξεκινάει η μουσική, σταμάτησε τον DJ, γιατί δεν ήταν έτοιμοι κριτές. Οπότε, παιδιά, μιλώ σε αυτά τα πράγματα, ξέρετε, άλλο να τα βιώνουν και άλλο να τα ακούεις. Σίγουρα. Λοιπόν, ήταν η μεγαλύτερη νίκη που πέτυχα ποτέ στο χορό. Ήταν η πιο εντυπωσιακή νίκη που πέτυχα ποτέ στο χορό και δεν ήταν για μένα. Ήταν για τα μωρά, για την Κύπρο και τη σημαία και πάντα, επειδή είμαι συναισθηματικός άνθρωπος, κλαίω. Και κλαίω πραγματικά και κλαίω εν είναι κροκόδιλια δάκρυα. Για τη χώρα μου, γιατί έπαν σηκώσεις τις κελές του λίγο πάνω να δεις την σημαία του Τούρκου απέναντι.
Το πράγμα, επειδή είμαι πολλά συναισθηματίας, κλαίω. Γι' αυτόν τον λόγο, δεν έχουμε πολιτεία να προστατεύσει τα παιδιά της. Και γι' αυτό πάμε εμείς στο εξωτερικό. Βοήθησε μας μόνο ο Οργανισμός Νεολαίας, με ένα μέρος των εισιτήριων των παιδιών και κανένας άλλος. Και οι γονείς πιερώνουν που την πούγκαν τους, το στέρημα τους, για να κάνουν τα όνειρα των μωρών τους πραγματικότητα. Γι' αυτό και το σλόγγαν της σχολής, «Ρε πεντάνστες και τα όνειρα σας πραγματικότητα». Δεν είναι τυχαίος ο τίτλος. Εγώ προσπαθώ να καταλάβω αν βάζαμε τους χορευτές που είχαν πάει και κέρδισαν σε τα παγκόσμια επίπεδα, τι θα έλεγες είναι τα 3 κριτήρια τα οποία βοήθησαν τους, είτε ψυχολογικά παραπάνω προσπαθώ να καταλάβω, για να πιέσουν τον εαυτό τους σωστά και να είναι ψυχολογικά καλά και έτοιμοι για να πετύχουν εκείνο που πέτυχαν. Τι θεώρησαν τα 3 εκείνα πράγματα στους πρωταθλητές που έχεις πάρει ψυχολογικά παραπάνω? Το πράγμα καλλιεργείται κατά τη διάρκεια που ξεκινούν χοροδάμε, γιατί δημιουργήθηκε μια ενέργεια, ένα vibe της σχολής που την ημέρα που ιδρύθηκε η σχολή, μέχρι σήμερα. Δηλαδή δεν εγώ σήμερα και είπα της Αγγέλα, του Μάξιμου, την Τζάσμη, της Αντριάννας, του Νικολά, του Δημήτρη, της Αθηνάς, ότι πρέπει τώρα να σκέψουμε να κάνουμε το πράγμα. Όχι. Καλλιεργήθηκε στο μυαλό τους. Όλη η διαδρομή τους μπορεί να ξεκινήσει να κάνουμε χοροδάμε. Δεν είμαστε απλά μια σχολή. Εμένα μου αρέσει και ο όρος σχολή. Εμένα αρέσει μου ο όρος οικογένεια. Και η οικογένεια δημιούργησε κοινότητα. Τούτη η κοινότητα που λέγεται «Ρε πεντάνστες» καλλιεργήθηκε μια κουλτούρα, έναν συγκεκριμένο τρόπο σκέψης, ότι δεν το κάνεις μόνο για τον εαυτό σου, κάνεις το για το σύνολο, κάνεις το για τη χώρα σου. Γι' αυτό πάντα που πάμε, φωνάζουμε συστήματα. Και επειδή είναι καλλιεργημένο στο μυαλό του το σύστημα, των παιδιών που πάμε, και επειδή καλλιεργείται το πράγμα που την ημέρα που ξεκινούν χωρών, δεν θα πω τη λέξη μπορώνω τους, αλλά διαπαιδαγωγό τους, δηλαδή παιδεία, πρέπει να κάνεις παιδεία. Και το πρόβλημα που πρέπει να σκεφτούνται είναι να μην σκεφτούνται μόνο τον εαυτό τους, αλλά να σκεφτούνται το σύνολο. Τη σχολή τους που έρχονται, την οικογένειά τους, το σύνολο που έρχονται. Τούτα όλα τα πράγματα δεν είναι εύκολο να τα κάνεις. Γιατί έχει να κάνεις και με χαρακτήρες, έχει να κάνεις και με γονιούς, οι οποίοι πράγματα δέχονται τα πράγματα, τον τρόπο σκέψης που έχουμε εμείς. Έχει κόσμο που σκέφτεται πολλά ατομικά, έρχεται σε σύγκρουση πολλές φορές και να έρχεσαι ακόμα σε σύγκρουση. Οπότε, εκείνο που καλλιεργείται είναι η συλλογικότητα και ο συγκεντρωτισμός που πρέπει να έχεις για το στόχο που βάλεις. Δηλαδή, για ποιο λόγο πάει απλά να μαθαίνεις χορό, για ποιο λόγο πάει. Εγώ το που τους λέω είναι ότι δεν είναι απλά χορεύκεις, αλλά να μάθεις και να πάρεις τα διδάγματα της ζωής, γιατί μετά μπορεί να βγεις έξω, να τα χρησιμεύσεις. Ναι, εγώ σκέφτομαι σαν επαγγελματίας, θα πω τη λέξη επιχειρηματίας, διότι δεν το νιώθα ποτέ μου το πράγμα. Δηλαδή, αν με βάλαν με τους επιχειρηματίες είναι να πω θύμα. Οπότε, εν τούτον το κομμάτι που πρέπει να πιάσουν και να το μεταφέρουν στους άλλους και να το έχουν σαν βίωμα. Και ξεκινώντας από το πράγμα που μικρή ηλικία, που 5 χρόνων που ξεκινά, και θεωρεί τα κύπελα όλα γραμμίτζαμε, και σκέφτεται, μαμά θέλω να πω εγώ διαγωνισμό. Και έρχεται χτίτω τις ομάδες, μιλώ του και εξηγώ του ότι δεν είναι να πάει τσάμε και ο στόχος του να κερδίσει. Να πάει τσάμε, να πιάσεις την εμπειρία της ζωής σου, να περάσεις όμορφα και ό,τι είναι να έρθει. Όμως τι είναι το πρόβλημα τώρα? Το πρόβλημα είναι ότι όσοι ομάδες έχουμε στη σχολή που ξεκινούν, έχουν background στο μυαλό τους ότι θέλουν να έρθουν πρώτοι. Και λέμε πολύ, μα κύριε, έκαμε λάθος πας το πράγμα. Εγώ φταίω αν κέρδισες εσύ, κέρδισες ο Γιάννης, ο Κωστής. Φταίω. Δεν φταίω γιατί υπάρχει στην Ομόνια, στο ΑΠΟΕΛ, στην Ανόρθωση, στον Απόλλωνα, στην ΑΕΛ, το αίσθημα να πιάσουν πρωτάθλημα. Επειδή έχουμε έναν background πίσω του μια ιστορία. Σωστά. Οπότε αν και ρε πεντάστε έχουν έναν background μια ιστορία, ο οποίος συνάδει να πάει να έρθει δεύτερος, πάει συνάδει να έρθει πρώτος. Και ειδικά σε παγκόσμιο διαγωνισμό, στο UTO, το διαγωνισμό, το Street Championship που γίνεται κάθε χρόνο, δεν πάω για τη δεύτερη θέση.
Και όταν τους έλεγα τους δικούς μου στο πελόκτορα, παιδιά, είναι δύσκολη κατηγορία. Σε δύσκολες ομάδες πάμε για να περάσουμε καλά. Sorry. Και ρωτώ τους μετά που τελειώσε ο πρώτος γύρος την Παρασκευή, έτσι. Ναι, που σε πιστέψαμε, λαλού μου. Νόμιζα πως τους έπεισα ότι πάμε για χαβαλέ, πάμε να περάσουν όμορφα. Λαλού μου, ναι, που σε πιστέψανε. Ξέραμε ότι ελάτε το μόνο για χάρτη. Ελάτε το έτσι για να μας διασκεδάσεις, ξέρω, αλλά αποκλείεται να με θέλει να έρθει πρώτος. Κάνουμε έτσι. Έχω δίκιο. Καταλάβεις το ποτά. Εκαλλιεργήθηκε το πράγμα μέσα στη σχολή. Έφυγε το καλλιτεχνικό σε εισαγωγικά κομμάτι του show που κάναμε παγιές και κάναμε παραγωγές, γιατί μπήκε μες στη ζωή μας το διαγωνιστικό κομμάτι, το οποίο δεν υπήρχε. Και θεωρώ ότι είναι δύσκολο να κοντέψει άλλος το πράγμα. Δηλαδή να το προσεγγίσει και να πει «Α, ξεκινώ το πράγμα». Οκ, ξεκινάς το πράγμα, ξεκινάς το μεντέν, αλλά από την άλλη μέχρι να φτάσεις στο σημείο που θέλεις, ίσως να κάνω παραπάνω πράγματα. Ότι μεγαλώνοντας, έχεις και πίσω σου. Έχεις και όμως πίσω σου που να έρθει, να σε αναλάβει το vibe και την ιστορία. Εγώ τα τελευταία 18 χρόνια που βρίσκομαι στην Κύπρο, έχω ακούσει ότι πάρα πολλοί σπουδαίοι Κύπροι βρίσκονται στο εξωτερικό. Νομίζω να είναι τυχαίο ότι αρκετοί φεύγουν από την Κύπρο, παρόλο που υπάρχουν και άλλοι σπουδαίοι άνθρωποι στην Κύπρο. Που τη μια πληγώνει με το πράγμα, γιατί η Κύπρος, παρόλο που έφυγαν αρκετοί από την Κύπρο, είχα την ευκαιρία να γνωρίσω αρκετούς σπουδαίους ανθρώπους στην Κύπρο, όπως και εσένα. Όμως προσπαθώ να καταλάβω που το κάθε industry, είτε από tech, από business, από οτιδήποτε industry είχα την ευκαιρία να έχω καλεσμένους. Γιατί γίνεται το πράγμα. Και στην περίπτωση σου θα ήθελα να καταλάβω ότι βλέπω ότι αρκετοί πάσουν και σπουδάζουν χώρο στο εξωτερικό, Αγγλία παράδειγμα. Θέλω να ακούσω την άποψη σου. Βλέπεις ότι τα άτομα τα οποία τους βοηθάς να πιάνουν κύπελα, ότι έχουν όνειρα να φύγουν από την Κύπρο ή να πάρουν την Κύπρο μπροστά και για ποιον λόγο. Λοιπόν, καταρχάς εγώ, αν δεν ήταν η σχολή, πιθανόν να ήμουν και εγώ στο εξωτερικό. Αν δεν ήταν η σχολή, να έχω τους μαθητές μου, να τους ξαπολύσω τα πιο, δεν θα το κάνω ποτέ. Θα πάω λίγο πιο πίσω που τη θεματολογία που βάλει τώρα με το χώρο, να σου πω κάτι άλλο. Θα σου πω μερικές χώρες για να καταλάβεις. Σουηδία, Νορβηγία, Ελβετία, έχουν παιδεία. Πέτσαμε, δηλαδή του έχεις 30% φόρο. Πληρώνεις το φόρο και έρχεται το κράτος και διά σου κοινωνικό έργο. Διά σου δωρεάν παιδεία, πανεπιστήμια, πάρκα, γήπεδα, διά σου τα πάντα. Εντάξει. Στην Κύπρο δεν έχει τίποτε. Στην Κύπρο μίζα, μαφία, διαβατήρια, το βασιλικό τώρα με τον ηλεκτρισμό, κλέφτες, ψεύτες, λοποδίτες, δεν ξέρω μόνο. Οπότε, τούτο το πράγμα, στην κατηγορία την δική μας που επηρεάστηκε. Τι εννοώ, στο χώρο, πάει Γαλλία, κατοχυρωμένος ο χορός, κατοχυρωμένος ο φωτιστής, ο ηλεκτρολόγος, ο σκηνογράφος, ο φωτογράφος. Το που κάνουμε εμείς, κατοχυρωμένο επαγγελματικά στον κατάλογο των εργασιών του Υπουργείου Εργασίας της Γαλλίας. Εμάς το χορός ούτε κόντεψε να κατοχυρωθεί σαν επάγγελμα. Έγινε μια προσπάθεια το 1993 με το εντέχνο και με τον παλέτο. Έκαναμε μια ψήφιση στην Βουλή, η οποία δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Οι σχολές πενταπλασιαστήκαν, όχι μόνο στο εντέχνο, αλλά από το δικό μας εμάς που είναι το Στρίνταν. Τα Μπέλιταν, τα Λάτιν, έχουμε παραπάνω από 500 σχολές στην Κύπρο, που είμαστε ξύλου κρεμάμενες. Εγώ και όπου τελειώνει χορό, δεν μπορούμε να είμαι στην Κύπρο. Ή να γίνει δάσκαλος χορού,
σε μια σχολή που τον προσλαμβάνει ή να ανοίξει σχολή που και να σου εξηγήσει ή να φύγει από την Κύπρο. Τι να κάνει στην Κύπρο. Αν δεν φύγει πάλι από την Κύπρο. 1 χρόνο, 2, 3, 5, 10 μετά, αν δεν κάνει λεφτά, πού να πάει. Οπότε υπάρχει τούτη η περιοχή ατμόσφαιρα που δημιουργήθηκε λόγω των τρόπων σκέψης μας στην Κύπρο, στη χώρα μας που δεν έχει ευκαιρίες ο νέος. Δυστυχώς δεν υπάρχουν ευκαιρίες. Όσοι μαθητές μου θέλουν να φύγουν να πάνε έξω να κάνουν καριέρα με πόνο ψυχής, δεν μου να σου πω. Όχι μείνετε Κύπρο, σε κανένα, ούτε στο γιο μου, ούτε στον Κωνσταντίνο της ομάδας μου, σε LMC, που έκλαια ένα μήνα. Προσπαθώ πίσω να μείνω, με οποιοδήποτε τρόπο. Όχι να φύγετε να τους. Δεν μου να κάνετε τίποτα. Για να καταλάβω τι υπάρχει στο εξωτερικό από ευκαιρίες στο θέμα. Τούτο που σου είπα προηγουμένως. Δηλαδή στην Κύπρο. Ας πούμε παράδειγμα της Σουηδίας. Έχει παιδεία. Στην Κύπρο δεν υπάρχει παιδεία. Στη Σουηδία δεν υπάρχει μαφία. Στην Κύπρο υπάρχει μαφία. Στην Κύπρο έχει μίζες. Ο ένας να βολέψει τον άλλο, επειδή είμαστε μητσάχωρα. Ο ένας να κλέψει τον άλλο. Ο ένας να καρφώσει τον άλλο. Στη Σουηδία δεν υπάρχει το πράγμα. Ναι, υπάρχει παντού το πράγμα. Δεν υπάρχει. Υπάρχει μια βάση, ένα πρόγραμμα. Και δουλεύει το πρόγραμμα. Με τα λάθη γιατί είμαστε άνθρωποι. Στην Κύπρο δεν υπάρχει με πρόγραμμα, με βάση, με τίποτα. Δεν υπάρχει ούλα. Άρα περέ. Οπότε το πράγμα και από τα κόμματα της Κύπρου που υπάρχουν, δεν υπάρχει ένα κόμμα να πει ρε, πρέπει να μου το άρπα, το β, το γ, τίποτε. Δεν υπάρχει τίποτε. Είναι όλοι μέσα στα σκατά, με συγχωρείτε. Και προσπαθούμε εμείς με τον πόλεμο μας να πιάνουμε τη σημαία της Κύπρου και να παίρνουμε εξωτερικό, να πολεμούμε για τη χώρα μας και ούτε έναν ευχαριστώ πιάνουμε που τους ανθρώπους. Και αν είναι ευχαριστώ που τον απλό τον κόσμο. Οπότε δεν ισχύει, Σέργε μου, το πράγμα μόνο στον χώρο μας εμάς. Ισχύει και τα υπόλοιπα πράγματα της ζωής μας. Συμφωνώ. Δηλαδή, σε όλους τους τόπους της ζωής μας. Να σου πω ένα παράδειγμα που έγινε χτες με το ποδόσφαιρο. Προσπαθήσατε να κάνουν να ξαναπηγαίνουν οι φιλάθλοι των αντιπάλων ομάδων στα εκτός έδρας και μπήκαν 800 φιλάθλοι μες στο γήπεδο σε ένα νέο γήπεδο του ΑΜΕΓΑ για να δει πώς δουλεύει η χώρα μας. Και η αστυνομία έπαιρνε τους έξω ως ξαναελέξει δεύτερη φορά. Και μπαίνουν δεύτερη φορά μέσα και διακόψαν τον αγώνα πριν να ξεκινήσει. Ακυρώσαν το τέτοια. Γιατί κροτίδες και καπνογόνα και φωτοβολίδες. Πώς γίνεται το πράγμα. Πώς γίνεται να μπουν οι φωτοβολίδες τους δεύτερη φορά. Η αστυνομία εντιαμέ πώς μπήκε μέσα οι φωτοβολίδες, οι κροτίδες και διάκοψε το τέτοια. Εγώ σου πω ότι είναι, τι πιστεύω. Ότι η αστυνομία εξκαιμμένα το κάνει το πράγμα, να τα αφήκει να περάσουν και να περάσει τα μηνύματα, γιατί ζούμε σε ένα σύστημα τώρα, που οποίον είναι όλοι κλέφτες, ψεύτες, πουλημένοι. Αυτό λέω. Δεν υπάρχει διαφορετική λογική να μου απαντήσεις. Έφκαλαν τους φιλάθλους 800 άτομα έξω και επανάφεραν τους πίσω μετά από έλεγχο και εισιτήρια και τα πάντα και βρεθήκαν τόσες κροτίδες, τόσες φωτοβολίδες, τόσες καπνογόνα πάνω στην κερκίδα. Πώς? Σημαίνει αν φύγαν τους. Και τούτο πράγμα δεν συμβαίνει μια φορά, συμβαίνει συνέχεια. Τι είναι τούτο? Ποιος? Ευκήγεν το ΑΚΕΡΤ, ο ΔΙΣΥ, το ΔΙΚΟ, το ΕΛΑΜ, φωνάζω. Ο ΛΑΜΟΚ καπγίζει. Δεν έχει πιο καλό μόνο. Καπγίζει μόνο. Και τούτοι καπγίζουν μόνο. Ξεχάνουν τα μπογινέν και πας σε άλλο θέμα. Είπα εγώ τρώτη. Εγώ εσύ. Πανδημία. Θυμίζω σου. Επένα στα γήπεδα, έλα σου απαγορεύεται να πάνε οι φιλάθλοι, ανοιχτός χώρος, αλλά στο μολ δικαιούσουν να πάεις. Με τόσες χιλιάδες κόσμος. Το γήπεδο ήταν ανοιχτό, δεν δικαιούσουν να πάεις, την πανδημία, αλλά δικαιούσουν στο μολ. Λεφτά. Σωστά. Οπότε τούτοι ούλοι μας, είναι παγκόσμιο γεγονός, είναι μόνο παγκόσμιο. Ήταν παγκόσμιο γεγονός να παίζουν έναν άνθρωπο την ημέρα και να το δεχτείς. Οι παγκόσμια να πούν ότι πρέπει να παίζουμε έναν άνθρωπο, η τύχη του, το όνομα του, το αριθμό του, τα φέα του, όπως το τζόκετ και παίζουμε με το όπλο. Πρέπει να το δεχτώ. Δεχτήκαν το και τραβούμε. Μετά την πανδημία
έπονται χειρότερα. Και θεωρούμε πράγματα συνέχεια. Οπότε τούτα όλα τα πράγματα, λογικό να σηκωθούν οι νέοι και να πάνε έξω. Και να μην πει τίποτε green. Και να έχει τον παπάν και την μάμα και να λέει «Γε μου φύγε». Και να κλαίει, ήταν που τώρα να κλαίει, δεν σηκωθεί η τρίχα μου. Ξέρω πάρα πολλούς που φύγαν από την Κύπρο γιατί αναγκάσαν τους η χώρα τους η ίδια να κάνουν το πράγμα. Και μόνο εμάς που συμβαίνει, συμβαίνει και στην Ελλάδα. Συμφωνώ. Συμβαίνει στην Κύπρο, είναι πολλά έντονο. Συμβαίνει στην Γαλλία, συμβαίνει σε πολλές χώρες. Αλλά τουλάχιστον στην Γαλλία έχουν κατοχυρωμένα τα επαγγέλματα τους. Και με νόμο που για μένα να επικαιρώσουν μπαμ. Ήταν η πανδημία στην περίοδο της Γαλλίας, οι χορευτές, και αμένα επικαιρωθούν κανονικά, εμάς και επικαιρωθήκασαι. Έφκανε ο πρόεδρος περιμένα από τότε, έκανε του 200 ευρώ, τα λόγω 50 ευρώ. Έδωκε τους. Τους έδωκε 150 ευρώ περνάς 3 μέρες. Οπότε, τούτα όλα τα πράγματα, ο κόσμος πρέπει να σκέψει να τα βάλει σε μια γραμμή, να τα στοιχειοθετήσει σε ένα χαρτί, πας στο κομπιούτερ και να γράψει 5 πράγματα και να σκέφτεται ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Διότι στη συνέχεια εμείς μεγαλώνουμε, εσείς είσαστε νέοι. Εντάξει, δεν σημαίνει μεγαλώνουμε, σημαίνει πρέπει να τους αφήκουμε να κάνουν ό,τι θέλουν. Τουλάχιστον που τη δική μου την πλευρά κάνω ό,τι κάνω με τον χορό, να εκπροσωπώ τη χώρα μου. Πάντα κλαίω για τη σημαία της Κύπρου. Πάντα και τη σημαία που αγαπώ τη. Και δεν υπάρχει περίπτωση να δείξει αγαπήσω. Αλλά δεν τα που νέο μήνες στην Κύπρο να χορεύει για μένα και ενώ το μέλλον του είναι έξω. Δυστυχώς υπάρχει το πράγμα. Συμφωνώ. Και να το βιώνουμε το πράγμα συνέχεια, αν δεν βρεθεί κάποιος να το αποκουπήσει, κυριολεκτικά να το αποκουπήσει, και να δικαιώνουμε. Δηλαδή δεν υπάρχει άλλη λύση. Για να μπορέσει να υπάρχει αναγέννηση, πρέπει να αποκουπήσει το παγιό. Όπου δεν το αποκουπήσει το παγιό, πάντα δεν υπάρχει τούτη η κατάσταση. Και είναι ένας από τους λόγους που κάνουμε και αυτή την εκπομπή. Γιατί μπορούν να μας κλείσουν τα στόμα, μπορεί να μην δείχνουν στα νέα, ας πούμε, να μην προωθούν τους αθλητές κτλ. Όμως και εμείς, ένας από τους τρόπους που εγώ προσπαθώ είναι μέσω της εκπομπής, γιατί όπως είπες και στην Σουηδία η παιδεία είναι πάρα πολύ σημαντικό στην ανάπτυξη του κόσμου. Και στην Κύπρο έχω προσέξει ότι έχουμε αρκετό στρες. Δεν ξέρω αν το στρες βγαίνει λόγω του πολέμου, λόγω επειδή έμειναν αρκετά αβεβαιότητα, πολιτική και δημιουργήθηκε το στρες. Και συζητούσα πρόσφατα με ένα φίλο ότι μακάρι να βλέπω, δεν με κόφτει οικονομικά πώς εξελίχθηκε η Κύπρος, αλλά ψυχολογικά μετά τον πόλεμο θεωρώ ότι θα μπορούσαμε με έναν τρόπο όπως κάνουν στη Σιγκαπούρη, με διάφορα μαθήματα για τους κάτοικους της χώρας. Για ποιον πόλεμο μιλάς? Το 1974 μετά από... 50 χρόνια, Σέργε. Για όνομα του Θεού. 50 χρόνια ποιος θυμάται. Έκαναμε να ξεχάσουμε την ίδια μας την πατρίδα. Δεν έχει κανένα ψυχολογικό στρες. Τίποτα δεν έχει. Επιώσαν τα οι κύριοι μας και οι γυροί μας και τον καιρό. Εγώ ήμουν 9 χρονών. Και ήμουν μωρά. Τι βιώσαμε, τίποτε. Πάει από εκεί και δεν καταλάβεις τίποτε. Πάει απέναντι στην κατοχόμενη Κύπρο και δεν καταλάβεις τίποτε. Δεν καταλάβεις Θεό. Δηλαδή, και οι πιο μητσοί, εσύ που είστε και πιο μητσοί, πάντα να πάτε από εκεί. Εγώ πρόσφατα πήγα με έναν φίλο. Ήθελε να πάει μια δουλειά να βάλει πετρέλαιο. Το αυτοκίνητο εγώ είναι πήγα ούτε μια φορά, δηλαδή μου η κοπέλα για μέσα στο τσεκ. Δηλαδή μου πρώτη φορά. Πρώτη φορά. Έλεξε την τελευταία μου πρώτη φορά. Αν και πήγα το 2013 με τον Τιμπού στην Τουρκία σε παγκόσμιο διαγωνισμό, να πούν «Α, τον πήγαινε που είναι Τουρκός πόρος, είναι...» Άλλες πλάκες τούτες. Πήγα φίλε μου και το κάνουν και ριάκια. Και πήγα και επικαιρώσα τους. Εν τους έκανα πακύρα, το κάνουν και επιλεγώσαμε τουλάχιστον. Και όταν είχατε και η βαλίτσα μου στην Τουρκία, είχατε την βαλίτσα μου, ο Τούρκος ήταν και λέει μου αποθενήσε από την Κύπρο. Είμαι Κύπριος. Έλληνας, Κύπριος λαό του. Λέει μου, δεν μου γράφει αυτή η παλέτσα του, Μιχάλης Βαρνακίδη, ξέρω εγώ. Επήγαινε ο Τούρκος, παρακαλώ, και σε λιγότερο από 3 λεπτά έφερε μου η παλέτσα. Εντάξει. Γι' αυτό είναι το παραμύθι του Τούρκου και του Έλληνα και του βλακίες που τους πολιτικούς. Εγώ δεν καταλάβω όταν μου γίνεται.
Όχι, καταλάβω, αλλά εντάξει, θέλω να πω παραπάνω πράγματα. Οπότε, πάρα πολλά τα με που έχουμε στα χώρα. Είναι θέμα κόμπλεξ ψυχολογίας, γιατί είναι το πόλεμο. Πριν 50 χρόνια, ποιος θυμάται, ήδη οι πολιτικοί που κάνουν συνομιλίες τάχα μου, ούτε τους κόψει. Και δεν ακόψει έναν νεαρό 20 χρονών τι έγινε από το 1974. Από δεν το ζει, δεν το ξέρει. Εν τον έπιανε κανένας γόνιος του, αν πάρε από και τα πράγματα δικά μας και ακλαίει μπροστά του ο Τσίρης, γιατί είναι το σπίτι της μαμάς του, της γιαγιάς του, του παππού του. Ποιος? Γιατί? Διότι κάποιοι φροντίζαν να ξεχάσουν. Το δεν ξεχνώ είναι μια λέξη όπως το όνομα που λέει Γιάννης και η λέξη δεν ξεχνώ είναι όπως το Γιάννη. Όνομα, ένα όνομα απλώς. Τίποτα, δεν είναι τσουφκάλι νόημα η λέξη δεν ξεχνώ. Οπότε τα όλα πράγματα μπορεί να μην είναι ψυχολογία τον που λάρεις εσύ, αλλά να είναι τρόπος σκέψης που σου φυτέψασαι. Μια ιδέα, ναι. Όπως σου φυτέψαν την πανδημία, ενώ την πανδημία, όπως σου φυτέψαν να βάλεις εμβόλιο, όπως σου φυτέψαν να κάνεις τεστ. Και όταν πήγα εγώ απέναντι στο φαρμακείο, είχε 800 κρούσματα περίπου και μπαίνει με τον κατάλογο, με η κοπέλα από το φαρμακείο, να δει τον πίνακα που βγάλει πόσα κρούσματα υπάρχουν, εφίαν τον. Τώρα πριν 2 μήνες που το... Και λέει μου δεν υπάρχει. Γιατί να το βάλω έτσι. Να δει ο κόσμος ότι είχε 800 κρούσματα και να ούλα ανοιχτά, ενώ εκλείδα στη 3 κρούσματα. Οπότε τούτα ούλα είναι οργανωμένα. Δεν έχει τίποτε τυχαίο που κάνουν. Είναι οργανωμένα από κάποιους κύκλους. Έχει μια βαρέλα γεμάτη μέλι και τα έτσι τους ούλους που γύρω. Που τον μεν και τον δε. Εγώ προσωπικά δεν είχα βάλει το εμβόλιο κατά τη διάρκεια του κορονοϊού, παρόλο που είμαι διαβητικός. Επειδή έχω την τάση να μελετώ άλλες απόψεις πέρα από τις τηλεοπτικές ειδήσεις. Όσοι ενδιαφέρονται να μελετήσουν το κομμάτι του κορονοϊού, υπάρχουν πάρα πολλές ειδήσεις τώρα τι έγινε στο κομμάτι με τον Dr. Fauci στην Αμερική. Θα μπω στη λεπτομέρεια. Ακόμα και τα διάφορα states της Αμερικής παίρνουν δικαστήριο την Pfizer. Τι που είπες πριν, τι είναι σωστό και λάθος. Και μου ήρθε στο μυαλό ο Σοκράτης, γιατί σκότωσαν τον για τον πράγμα. Επειδή έφυγε στους δρόμους και ρωτούσαν τον κόσμο την άποψη του γιατί πιστεύεις τούτον, γιατί ακολουθάς τούτον. Να σου πω ένα πράγμα τούτο. Επειδή ξεκινάμε από τον χρόνο, κατερρίξαμε την πανδημία. Αλλά είναι λάθος, γιατί να καταλάβουμε πολύ τι επέκτηκε στην πλάτη μας. Όταν πήγαμε σε μια διαδηλώση της αστυνομίας, έπιασε μια αστυνομία την επόμενη μέρα και είπε μου «Ίσως την τάδε και να φορείς μάσκα». Και πήραμε δικαστήριο. Εντάξει. Με καταδίκασαν 480 ευρώ. Εντάξει. Όμως επειδή είναι νομικό στήριγμα το πράγμα, δεν επικρίνεται ποτέ τα 480. Άρα η απόφαση του δικαστηρίου ήταν καθαρά πολιτική. Δεν υπήρχε μέσα συνταγματικό δικαίωμα του δικαστηρίου να μου επιβάλλει 480 ευρώ. Έχει 2,5 χρόνια, δεν ήταν ποτέ πιλετουή και έλεξα το εγώ που τις αστυνομίες, που τα δικαστήρια. Δεν υπάρχει έτσι πράγμα. Οπότε, πάρα πολλά πράγματα που συνέβησαν μέχρι... Μάλιστα έπιασε με και ένας βουλευτής, πριν βουλευτής, όταν τους έκανα τάκ για τα εμβόλια, και λέω μου, εγώ να βάλω ένα, να βάλω και δυο. Κάνε που έχουμε τους άλλους, έχουμε σαν και παούριζε μου το τηλέφωνο ένας τέλεχος ενός κόμματος, έφτα από ποιος, δεν χρειάζεται. Έγινε και ένας τεράστιο ψυχολογικός πόλεμος πάνω στον κόσμο που μας έκαναν και μας που είμαστε εναντίον το πράγμα, να δεν μου γίνεται. Και έκαναν τα μωρά και πελάνα, και του ένα μωρό στη μάθημα με μάσκα, του λιμένα το μωρό με μάσκα, ενώ η μάνα του Τζούρις δεν ήταν έτσι, το μωρό με μάσκα, πελάνε το μωρό με μάσκα. Και πάρα πολλά όλα πράγματα που έκαναν. Εγώ, αν ήταν άλλο στη θέση μου, η σχολή θα ήταν κλειστή. Εστερήθηκα πάρα πολλά τα 3-4 χρόνια λόγω του COVID για να υπάρξει στη σχολή. Και εν τούτο σε κατάφερα με τα χρόνια να έχω τις παγκόσμιες μου επιτυχίες, γιατί αγαπώ την πατριά μου, αγαπώ τον που κάνω και ελπίζω να το συνεχίσω. Οπότε, είναι πάρα πολλά τα θέματα. Ένα θέμα που θυμούμε τώρα, επειδή έβαλαμε το θέμα της πανδημίας, θα ξεχάσω που βγάλασε νόμο
διάταγμα, όχι νόμο, διάταγμα. Τα μετάφωτα το καλησπέρα, νομίζω έκαναν μπλοκά. Σε παράσει τάγκ, σε φοράνε θωρακισμένα, να μην πιένει τηλεμέσο, άμα και πιάει πανούκλα. Και δεν μίλαν κανένας, σύμπαινε τίποτε. Του τα ούλα τα πράγματα, αν τους τα λάδεις ούλους σήμερα, έχεις δίκαιο, έχω δίκαιο, αλλά κάποιος πρέπει να πληρώσει. Κάποιος πρέπει να πληρώσει τα πράγματα. Μα είναι παγκόσμιο γεγονός, τι σχέση έχει. Όπως με το Φάουτσερ στην Αμερική, που κάποιοι να πληρώσουν στη Γερμανία, κάτσαν κάποιους φυλακοί, και σε κάποιες άλλες χώρες κάτσαν τους φυλακοί για την παλαγία που καμάτι, αλλά ποιος τα λαλεί. Σαν μου βάλει τον κλέφτη να σου πει ότι είμαι κλέφτης. Βάλε τα μουμουέ, αφού είμαι τους κλέφτες, πληρωθηκάς. Όλα τα μουμουέ της Κύπρου, δεν έχω περίπτωση, πιστεύω να μην πληρωθηκάς. Γιατί ήταν όλοι οι αρχοδία μαζί, ατούγια, με ο Γαβρίλης. Τα χρήματα αυξήθηκαν σε 3 και κλειωθείτε σπίτι σας. Αυξήθηκαν σε 1000, κλειωθείτε σπίτι σας. Να ανοίξουν οι δουλειές σήμερα, τα χρήματα μειωθήκαν στα 500, όμως μπορείτε να ανοίξετε. Φάσκουν και αντιφάσκουν. Τα έκαναν το άσπρο μαύρο, το μαύρο άσπρο, έκαναν το γελίο κοτσινούι, δεν βάλαν το γελίο ροζ, δεν μετά. Πράγματα τα οποία με την προσωπική μου δουλειά που κάνω και το γιο που ασχολούμαι με τον χώρο, έκαναν τον κόσμο να πιστεύει πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν. Και ούτε θα υπάρχουν. Έκαναν τον κόσμο να θεωρεί τηλεόραση και να τρέμει. Αν η πρώτη είδηση στις τηλεοράσεις είναι ένα σκοτώθηκε ένα δυστύχημα, έπαιρνε ένα άλλο πεμπορικατοικιά. Την πρώτη είδηση. Σαν την πρώτη είδηση να είναι κάτι το θετικό, κάτι το όμορφο, κάτι το ωραίο. Λοιπόν, έπιασα ένα σταθμό για να πιάνουμε και την κουβέντα μου, γιατί του σταθμού που δουλεύω. Έτσι από το όνομα του σταθμού που πιάσα. Πέραν από το Σίγμα και από τον Αντένα που με παρουσιάσατε που την πρώτη στιγμή, μπαμ, έβαλα το στις ειδήσεις του. Ένα σταθμό πρέπει να στείλει email, εγώ πρέπει να στείλω email γιατί εκπροσωπεί τα χώρα μου και τίμησα την και πια παγκόσμιο διάγωνο σε τόσες χώρες. Που ναι, πρέπει να στείλεις. Δεν τα καταφέρω να στείλω το email. Πάμε μου το email είναι τούτο, στείλω το, δεν πάει. Για να δει πώς σκέφτονται και πώς τον τρόπο που σκέφτονται και πώς τους έκαναν να σκέφτονται και πού δουλεύουν κοντά τους. Νομίζω έχουμε καλύψει τα 3 θέματα που ήθελα. Να σε μάθω εσένα καλύτερα, γιατί άρχισες αυτή τη σχολή. Το δεύτερο ήταν σημαντικό για μένα να προσπαθήσω να καταλάβω τι σημαίνει για τους πρωταθλητές σου να έχουν έναν champion mindset και τι χρειάζεται ένας για να αποκτήσει αυτό το mindset στον χώρο. Και το τρίτο, το κομμάτι που έχω καταλάβει μας πειράζει και τους δύο, η αδικία. Γιατί εμένα προσωπικά μου αρέσει και η αδικία. Όταν υπάρχει δημοκρατία, να υπάρχει αδικία. Έχουμε καλύψει ως ένα σημείο το κομμάτι της αδικίας, γιατί είναι τόσο μεγάλο και προσπαθώ να μην είμαι biased ούτε με δεξιά ούτε με αριστερά, απλώς να δίνω έμφαση στην λύση. Δηλαδή, τούτο που κάνουμε, δηλαδή να βοηθήσουμε τους επόμενους να αποκτήσουν αυτή την κριτική σκέψη, να αρχίσουν να ρωτούν μα γιατί τούτο, γιατί το άλλο, μα γιατί το σίγμα λαλεί τούτο, μα γιατί ο τούτος λαλεί τούτο και να μελετούν παραπάνω από τούτο που βλέπουν, γιατί μόνο έτσι θα μπορούσαμε κατά τη διάρκεια του κορονοϊού να μελετούσαμε παραπάνω τι γινόταν, αλλά δυστυχώς όπως έβγαλε και ο Μαρκ Ζάκεμπεργκ πριν μια εβδομάδα μια ανακοίνωση που έστειλε στον ανώτατο δικαστή, οποιοδήποτε μπορεί να το δει online, μια επιστολή όπου έλεγε ότι το administration του Biden υπέβαλε του να κλείσει τα στόματα σε κάποιους λογαριασμούς στο Facebook όταν μιλούσαν για τον κορονοϊό. Για παράδειγμα, αν έλεγες ότι η βιταμίνη C μπορεί να βοηθήσει το immune system σου, ήταν να σου κλείσουν τον λογαριασμό, επειδή δεν συμπίπτεν με το World Health Organization. Ό,τι έλεγε το World Health Organization έπρεπε να ήταν το κομμάτι. Και ευκήγε ο ίδιος ο ιδρυτής του Facebook και είπε το πράγμα. Ο λόγος που το είπε έτσι όπως έχω καταλάβει, επειδή φοβάται ότι ο Τραμπ τώρα θα βγει πρόεδρος και επειδή έκαμε μπαν το λογαριασμό του Τραμπ κατά τη διάρκεια του κορονοϊού στις προηγούμενες εκλογές, έβγαλαν αυτή την επιστολή. Υπάρχει τόση αδικία, προσπαθώ να μην σκέφτομαι τόσο πολύ που πρέπει να καταλάβουμε, όχι να σκεφτόμαστε Θεό, πρέπει να καταλάβουμε το παρελθόν, να το καταλάβουμε
όχι να το σκεφτόμαστε τόσο έντονα να το καταλάβουμε, για να το συγχωρέσουμε, θεωρώ. Πρέπει να συγχωρέσουμε το παρελθόν για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Μόνο μέσω που το forgiveness, θεωρώ, μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά, να πούμε συγχωρώ το πράγμα, αλλά τώρα θα κάνω κάτι για τούτο. Θεωρώ ότι ακόμα και 1% επιρροή να υπάρχει αυτή την εκπομπή στους επόμενους χορευτές, είτε οτιδήποτε αθλητές, επιχειρηματίες που προσπαθούν στην Κύπρο, γνωρίζουν ότι υπάρχει αυτή η διαφθορά στην Κύπρο, αυτή η αδικία. Θεωρώ ότι ένας τρόπος για να λυθεί να είμαστε όσο παραπάνω ένεργοι πολίτες, όπως έδειξε και δεν θα μπούμε στο θέμα του ΦΙΔΙ, αλλά έδειξε ότι δεν είχαμε τόσους active citizens στην Κύπρο και έγιναν μετά εφόσον είχε τη φήμη λόγω των social media. Θεωρώ ότι στην πορεία ας ελπίσουμε ο κόσμος που είδαμε τούτη τη μικρή διαφθορά, μπορούμε να πούμε μέσω του ΦΙΔΙ, ότι ψήφισαν τόσο κόσμος που δεν ψήφισαν πριν τον ΦΙΔΙ, και στην πορεία να ενωθούν τούτοι, ας το πούμε, οι 70.000, 100.000, 200.000, για να υπάρχει μια διαφορά στην πλευρά ότι ζούμε σε μια δημοκρατία. Και ένας από τους πιο σωστούς τρόπους ήταν να πηγαίνουμε εμείς εναντίον του κράτους νομικά. Όπως υπάρχουν διάφορες συνθήκες όπου διάφοροι άνθρωποι έχουν κερδίσει υποθέσεις εναντίον του κράτους. Θεωρώ ότι η αρνητικότητα θα φέρει διαφορά αν μαζευόμαστε και κάνουμε προβλήματα στους δρόμους, protest με προβλήματα, γιατί τούτον θέλουν τέλος της μέρας. Θέλουν να αρχίσουμε να δημιουργούμε εμείς τα προβλήματα, είτε μεταξύ μας, επειδή ο ένας είναι έτσι, ο άλλος είναι έτσι, να τσακώνονται μεταξύ τους, γιατί τούτον συμφέρει τους τέλος της μέρας. Να υπάρχει δημοκρατία για να τσακώνονται ο κόσμος μεταξύ τους. Δυστυχώς, έτσι είναι τα δεδομένα τώρα σε πολλές χώρες, λόγω και του πολέμου με τους Ισλαμιστές. Οι Ισλαμιστές που φτιάχνουν και κάνουν τις διαμαρτυρίες για λόγω του Ιράν και του πολέμου. Έχω γράψει ένα πράγμα που δεν το ξαναείπα στον πρώην καλεσμένο σαν ερώτηση, αλλά θα το αρχίσω που σένα σαν ερώτηση. Είναι μια, θεωρώ, καλή ερώτηση για να δοκιμάσουμε να δούμε αν υπάρχει αυτή η δημοκρατία στην χώρα. Να το πάρουμε συγκεκριμένα στο θέμα του χορού. Επειδή αρκετά θέματα έχουν σχέση με την πολιτική. Και ένας από τους τρόπους για να βελτιώσουμε στην Κύπρο το θέμα του χορού, είτε αθλητισμού είτε οτιδήποτε, είναι να μας δώσουν καλύτερες ευκαιρίες. Εγώ θέλω να καταλάβω. Θέλω να μοιραστείς με ένα μήνυμα. Αν είχες την ευκαιρία να κάτσεις, ας πούμε, με τον κύριο πρόεδρο μας. Όχι να του ζητήσεις κάτι, απλώς όπως συζητούμε εμείς οι δύο, που θα έπρεπε να κάνει, θεωρώ, και ο πρόεδρος, ένα μήνυμα στο πώς θα μπορούσε η Κύπρος μέσω του χορού, ας πούμε, να βοηθήσουμε την Κύπρο, επειδή ο χορός συνδυάζεται με πολλά πράγματα, και με το stress και με το creativity και με πάρα πολλά άλλα πράγματα. Τι θα μπορούσε να κάνει, ας πούμε, ο καλός μας πρόεδρος τώρα για να βοηθήσει το θέμα? Λοιπόν, πρέπει να μας φάει άλλη μια εκπομπή το πράγμα. Λοιπόν, θα πάω έναν βήμα πίσω που την αρχή που ξεκινήσαμε για τα μωρά, τα πράγματα. Και όμως πρέπει να κάνουν οι νέοι, πρέπει να βλέπουν μπροστά, το πρώτο, να βλέπουν μπροστά, να μην παρασύρονται από την περιοχή ατμόσφαιρα που δημιουργείται από μια κατάσταση που εξωγενείς παράγοντες ή που τα μουμουέ που βγαίνουν προς τα έξω, και να έχουν πάντα στόχους. Δηλαδή, ποιο είναι το motivation σου, τούτο. Άρα να βάλω στόχους. Ποιοι είναι οι στόχοι σου? Ο στόχος μου είναι τούτο. Ναι, αλλά κάνεις τους, όχι. Θα ξεκινήσουν να βάλουν τους στόχους τους, μετά από το motivation φυσικά, ότι θέλει motivation για να βάλει στόχους, τα κίνητρα του. Και μετά από τους στόχους να τους κάνουν. Και πώς γίνεται το πράγμα? Πρέπει να βάλεις πρόγραμμα. Σήμερα, Δευτέρα, κάνω το τούτο.
Τρίτη τούτο, Τετάρτη τούτο, Πέμπτη τούτο, Σαββατοκύριακο, δεν επαναπάβομαι, ξεκινώ και κάνω τούτο. Τούτο είναι το κομμάτι το ένα με τους νέους που μου βάλει την ερώτηση για την αρχή. Έρχομαι τώρα στην περίπτωση του Φιδία που μου αναφέρει προηγουμένως, και επειδή εγώ δεν τον ψήφισα Φιδία. Εγώ με τη Άννα της θεολόγου, έτσι δημόσια το πω. Εντάξει, και η Άννα η θεολόγου ήταν η μόνη που έπαιρνε να εκλεγεί, να εκλεγούν κάποιοι που ήταν υπουργοί υγείας των καιρών της πανδημίας και προσπάθησαν να μας επιβάλλουν να βάλουν εμβόλιο, κάτι, αν δεν πω το όνομα του, ξέρει και ποιο εμπονεί. Οπότε, ο Φιδίας, ο κόσμος που ψήφιζε, που ήταν οι γονείς δάμε, ο κόσμος δεν ψήφιζε το Φιδία για τις απόψεις του. Ο κόσμος ψήφιζε το Φιδία για μορφή αντίδρασης των τρόπων που σκεφτούνται τα κόμματα. Και τα κόμματα δεν πήραν το μήνυμα. Άρα έχουμε πολλές φάτσες να φάμε ακόμα. Λοιπόν, ο πρόεδρος της Κύπρου εκλέγηκε που τα ΜΟΜΟΕ. Εν τα ΜΟΜΟΕ που τον εκλέξατε. Και δεν έχει ιδέα από πολιτική, δεν έχει ιδέα από τίποτε. Ο πρόεδρος. Και αν κάθομαι μαζί του, το πρώτο πράγμα που να του ζητήσω, που είναι τον, αν πω τη λέξη, προϋπολογισμό, θα βγάλει 1.000.000 ευρώ, εντάξει, θα κάνει μια επιτροπή, ένα φορέα, εντάξει, ο οποίος θα είναι μόνο για τις ομάδες χορού που ταξιδεύουν και εκπροσωπούν την Κύπρο στο εξωτερικό. Έχει πολύ καιρό που το λέω. Αν το 1.000.000 πρόεδρε, αν το δει καμιά φορά τούτο που το πιστεύω, αλλά να κάποιος δεν μπορεί να το πει, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, κύριοι που να το ακούσουν και να το δώσει. Το 1.000.000 δεν κάνει τίποτε εκείνους. Και δεν νομίζω υπάρχουν τόσοι διαγωνισμοί, όπως το UDO Street Dance Championship, που λαμβάνουν 35 χώρες από όλον τον κόσμο, 6.000 χώρες, 420 ομάδες και γίνεται πανικός. Δεν μπορούσα να παίρνω 5 ομάδες, αν υπήρχαν και τα λεφτά, όπως και άλλες κυπριακές ομάδες, να παίρνουμε 20-30 ομάδες που την Κύπρο τούν το συγκεκριμένο διαγωνισμό. Και πολλοί άλλοι διαγωνισμοί που γίνονται παγκόσμια, είτε από το Latin, είτε από το σύγχρονο, είτε από το έντεχνο, είτε όχι μόνο από το στρίντα. Άντε να φάμε 200, να φάμε 300.000, εσύ κάνεις τον προπολογισμό σου και πίνει τον έτο κάθε χρόνο για να κλείσει το εκατομμύριο. Και κάτι να τύχει να κάνει και στην Κύπρο ένα μεγάλο διαγωνισμό, μεγάλους ελληνικούς, και να φέρει τις χώρες όλες τούτε που πάει, να τις φέρει στην Κύπρο εσύ. Με καλύτερες συνθήκες. Και μάλιστα να τους φέρει στην περίοδο τουριστική περίοδο. Όπως κάνουμε τον Blackpool. Που το Blackpool δεν είναι ο καλύτερος τουριστικός προορισμός, όμως πάση πάνω από 30.000 άτομα την εβδομάδα. Σκέφτομαι στην Κύπρο το πράγμα, θα του 30.000, του πολλά παραπάνω. Για να καταλάβετε τι λέω. Αλλά για να κάνεις μια διοργάνωση, πέραν από το και να πεις ότι το χρηματικό βραβείο είναι τούτο. 100.000 την νικήτρια ομάδα που να κερδίσει το διαγωνισμό. Θα σου κατεβούν πουλήν την Ευρώπη, πουλούν τον κόσμο, 1.000 ομάδες. Αν πες ότι η νικήτρια ομάδα που την τάδε κατηγορία συγκεκριμένα κερδίζει 100.000. Γιατί, διότι κύριε Πρόεδρε, έχει μια χώρα ημικατεχόμενη. Πρέπει να ξυπνήσουν, γιατί αν δεν τη λύσουμε την κατάσταση, και άμα δεν λυθεί, θα είναι ό,τι χειρότερο για τις επόμενες γενιές. Ένα μας πιάνουν όλους. Και τούτο δεν μπορείς το στάτο που υπάρχει αυτή τη στιγμή να παραμείνει και αμέ. Κοιμίζει το τέρας. Άμα ξυπνήσει το τέρας, επάψαμε την κανονικά, και εμείς που είμαστε τώρα και για τους επόμενους. Το επόμενο που να πω του Προέδρου, απλά παραιτήσει. Να παραιτήσει και όχι το Υπουργείο του, να κάνουν και κάτι να προκηρύξουν εκλογές, να φύγουν τα κόμματα που λέμε στη μέση, να απαγορευτούν τα κόμματα. Το είναι πελάρ που του έκαμε το αστείο τούτο. Δεν λέω να παραιτηθεί κανένας εγώ, απλά πρέπει να ακούσουν τον λαό. Πρέπει να κάτσουν. Εγώ είμαι υπέρ της ελεύθερης δημοκρατίας, διότι η δημοκρατία που βιώνουμε σήμερα στις εισαγωγικά, να πάμε πίσω στους αρχαίους Έλληνες, να δούμε πώς λειτουργούσε η δημοκρατία. Όταν πας στους Έλληνες, να δούμε πώς λειτουργούσε η δημοκρατία και αμένει η δημοκρατία. Συμφωνώ απολύτως.
Η ελεύθερη δημοκρατία όπως ζούταν οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Τα πάντα ξεκινήσαν από τους αρχαίους Έλληνες. Η γλώσσα μας μεταφράζει τα πάντα. Σηκώνεται τρίχα μου. Τα πάντα. Η γλώσσα μας κάνει τα πάντα. Γι' αυτό εγώ είμαι υπέρ της ελεύθερης δημοκρατίας των αρχαίων Ελλήνων. Μπορούν να μπουν μέσα στον Google να ψάξουν να δουν τα μπουν η ελεύθερη δημοκρατία. Και το που ζούμε τώρα δεν είναι δημοκρατία. Σε εισαγωγικά η δημοκρατία, γράφει δημοκρατία σε εισαγωγικά. Οπότε δεν είναι δημοκρατία που έχουμε ούτε στην Ευρώπη ούτε πουθενά. Και επειδή έκαμε και μια αναφορά για την Αμερική, για τον Τραμπ, και επειδή κατηγορήσαν τον άνθρωπο ότι είναι ακροδεξιός, είναι οτιδήποτε εκτός από ακροδεξιός. Και τούτον το ακροδεξιός, δεξιός, αριστερός, είναι τεράστιες ταπέλες που δαμε ως τα κατεχόμενα. Χτες προσπάθησαν ξανά το υπάρχουν δύο πράγματα. Είτε είσαι πατριώτης, είτε είσαι προδότης. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Είτε είσαι παγιάτροπος, είτε είσαι άνθρωπος. Εντάξει. Γι' αυτό εγώ είμαι τέτοιος άνθρωπος και με τους περιορισμούς μου. Εγώ θα με τους μαθητές μου καθοδηγώ τους σωστά. Δεν τους κάνω πλήση εγκεφάλου με τις έννοιες τις προσωπικές μου τα που λαλούμε τώρα για τον Biden, για τον Τραμπ, για την Αμερική. Δεν υπάρχουν έτσι πράγματα στον χώρο. Είναι εδώ για τον χώρο να νιώθουν ότι υπάρχει συλλογικότητα, ότι υπάρχει ομαδικότητα, δεν υπάρχει το εγώ, αλλά το εμείς. Όταν βάλουμε στο λεξιλόγιο μας σαν ανθρώποι και οι προέδροι και οι βουλευτές το εμείς, τότε θα αλλάξουν τα πράγματα. Το εγώ καταστρέφει τον άνθρωπο. Και αυτό που δημιούργησε τα πάντα, δημιούργησε τα με το εμείς, δεν τα δημιούργησε με το εγώ, με το εμείς. Γι' αυτό οι ουράνιες οντότητες είναι εμείς, δεν είμαστε εγώ. Εμείς. Γι' αυτό λέμε πάντα ουράνιες οντότητες, λέμε ουράνια οντότητα. Ουράνιες οντότητες. Άρα είναι μια. Οπότε το πράγμα πρέπει να το λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη τους. Δεν μιλώ για θρησκείες, έτσι να ξυπούμαστε τώρα, γιατί εγώ είμαι υπέρ των θρησκειών. Πέραν, γιατί είναι όλα καρούπια δόγματα, όταν είναι δόγματα, κόμματα, πολιτική, δεν το έχουμε καταστρέψει. Και να πω το τελευταίο μου μήνυμα. Θα δικαιώσουμε, θα κλείσουμε, πελάναμε τον κόσμο φυσικά. Δεν ξέρω πόσο να μας επηρεάζει, μια ώρα που πάτε. Είμαστε μια ώρα, ναι. Πάτε μια ώρα. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτούμε σωστά, να σκεφτούμε συλλογικά με το εμείς, να βάλουμε και να ζυγίζουμε το στόχο μας μέσα από το κίνητρο μας και να ελοποιούμε το στόχο μας χωρίς να είναι εις βάρος άλλων. Έχεις έναν ξεκάθαρο στόχο για το επόμενο στόχο για το Rebel Dance, προς τα που κυμαίνεται τώρα, ας πούμε, Το επόμενο μας στόχο είναι να κερδίσουμε παγκόσμιο σκούπιλο. Λοιπόν, η Σκούπιλο είναι μια ομάδα που έχασε μόνο μια φορά στην Κύπρο σε διαγωνισμό. Στη δεύτερη παγκόσμια το 22. Ενώ ο στόχος μου είναι ο μεγάλος μου στόχος, αλλά ο κυριότερος μου στόχος, η αλήθεια, είναι να βρούμε έναν νέο σπίτι για τους ρεπεντάτες και να μείνουμε. Το όνειρο μου είναι εκείνο. Μόλις γίνει το πράγμα, εγώ να προσφέρω κι άλλον απλόχερα στην ζωή και στην κοινωνία και στην Κύπρο, που πρώτα απ' όλα είναι η Κύπρος, μετά η σχολή μου, οι μαθητές μου και μετά ο εαυτός μου. Και πάντοτε είναι τούτο, ακούσες το μυστικό μου τώρα. Το μυστικό δεν είναι το δάσκαλο να έχει προσωπική επιτυχία, αλλά έχουν όλη η επιτυχία και να την απολαμβάνω εγώ την επιτυχία που να βλέπω μπροστά μου. Αν απολαμβάνω μόνο εγώ την επιτυχία, είναι έκανα τίποτα. Μιχάλη, πραγματικά θέλω να δώσω την πορεία και άλλους στην Κύπρο να αποκτήσουν αυτό. Για να είμαι ειλικρινής, να πάω σε μια σχολή άλλη να τους βοηθήσω, να βάσουν επίπεδο. Θα παίρνω μια φορά, δεν θα πω ένα και από να κάνουμε και διαφημίσεις τώρα. Δεν έχω έλεγχο, άμα είναι πρόβλημα για τη δουλειά στους παιδιά. Αν κάποιοι γίνουν καλύτεροι από εμάς, μπορούν να γίνουν καλύτεροι, έχουν το κάθε δικαίωμα. Οπότε εγώ να πράττω εκείνο που είναι σωστό, γιατί ζητήσα μου το και από τη στιγμή που το ζητήσα θα το κάνω, να βοηθήσω όποιον μου ζητήσει βοήθεια. Και πάντα τούτα να κάνω. Ήρθα στον κόσμο για το πράγμα. Έτσι νιώθω. Και μας σήμερα βοήθησες. Ναι, και γι' αυτό που έρχονται και τα κύπελλα και οι πρωτιές, σχεδόν όλες οι πρωτιές σε μένα. Εχθές κέρδισε η ομάδα μου σε έναν διαγωνισμό, το Break the Maze, στη Λεμεσόν, ο Κωνσταντίνος μου κέρδισε την πρώτη θέση. Ο Μάξιμος κέρδισε την πρώτη θέση του Μιτσού, ήταν πιο Μιτσά την πρώτη θέση. Πήγαμε στο Funk Style τις τρεις θέσεις. Κερδίσαμε, μπράβο.
πάμε παρακάτω πάλι. Οπότε, ένα συνέχεια το πράγμα, ώσπου είμαστε σε εκείνο το vibe, σε εκείνη την ενέργεια, σε εκείνη την σωστή ενέργεια και το vibe της σχολής που κουβαλά η ιστορία εδώ και 33 χρόνια. Μιχάλη μου, ευχαριστώ. Εύχομαι αυτοί που μας παρακολουθούν να το μοιραστούν στα social media, γιατί είναι ένας από τους μοναδικούς τρόπους για να μπορέσουμε να μοιραστούμε με αυτές τις χρήσιμες πληροφορίες που μοιράστηκες και εσύ σήμερα και να κάνουμε μια μικρή αλλαγή 1% κάθε μέρα. Το σίγουρο είναι ένα. Να δέχονται όλοι που θα τα δουν το podcast, θα το δουν, ότι ο καθένας έχει δικαίωμα στην άποψη. Μπορεί να διαφωνήσουν κάποιοι μαζί μου, μπορεί να συμφωνήσουν, αλλά πάντα ότι είμαστε εδώ για να υπηρετούμε τον άνθρωπο. Σωστά. Δεν υπάρχει πιο καλύτερη ευλογία στο να υπηρετάς τον άνθρωπο. Αυτό με έμαθα μου μητσής, με αυτό με έμαθε ο πατέρας μου, με αυτό συνεχίζω, με αυτόν πρεσβεύω τους ρεπεντάντες στην υπηρεσία των μαθητών μας και του ανθρώπου. Τίποτε παραπάνω. Ευχαριστώ, Μιχάλη. Εγώ ευχαριστώ.